και αγαπητοί συμπολίτες, σας ευχαριστούμε πολύ που βρίσκεται σήμερα εδώ, παρά την κακοκαιρία. Στην πρώτη λαϊκή συνέλευση της Δημοτικής Κοινότητας Αντιμάχιας, μετά την ανάλυση των γραφικών της νέας Δημοτικής Αρχής. Βρισκόμαστε απόψε εδώ για να σας ενημερώσουμε και να συζητήσουμε για το τεχνικό πρόγραμμα του 2015 όσο αφορούν την κοινότητά μας. Γι' αυτό και βρίσκεται μαζί μας και ο Αντιδήμαρχος Τεχνικών Υπηρεσιών και για το θέμα του νερού, ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΚ για να μας μιλήσει αναλυτικά πάνω σε αυτό. Επίσης, θα θέλαμε να ακούσουμε και τα δικά σας ζητήματα και προβληματισμούς, γι' αυτό και βρισκόμαστε εδώ. Λόγω πίεσης χρόνου δεν έγινε νωρίτερα αυτή η λαϊκή συνέλευση, αλλά ευτυχώς προεκλογικά και με το πέρας των εκλογών είχαμε τις ευκαιρίες και συζητήσαμε με τους περισσότερους από εσάς για κάποια θέματα που αφορούν την αντιμάχη του Μαστιχάρη. Ο λόγος στο Δήμαρχο. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ, Βαγγέλη, ευχαριστώ τον Βουλή της εδώ. Φίλε Δήμο, απουσιάζεις από τις επιτροπές διαβούλευσης, αλλά έλειπες εκτός κόρου. Ελπίζω την επόμενη φορά να είσαι παρόν και αν ξεχνάμε κάτι για το Δήμο Ρακριδόνα και την Αντιμάχη να μας το λες. Κύριοι συνάδελφοι της πλειοψηφίας και της μειοψηφίας, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και κυρίως να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που ψήφισαν, όσους ψηφίσατε σήμερα την κακοκαιρία που μέχρι τώρα είναι. Υπάρχει και είστε εδώ για να πούμε μερικά πράγματα για αυτά τα οποία σχεδιάζουμε για το νησί μας και για την Κόρο. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε δεσμευτεί από πριν τις εκλογές και καθ' όλη τη διάρκεια της προηγούμενης περίοδου ότι στον ενιαίο Δήμο της ΚΟ είμαστε υποχρεωμένοι όχι μόνο από τον νόμο, αλλά και για λόγους ηθικής τάξεως και υποχρέωσης στα χωριά μας να σχεδιάζουμε την ανάπτυξη στο νησί έτσι ώστε η ανάπτυξη να είναι ισορροπημένη σε όλη την έκταση του νησιού. Και βεβαίως αυτό που δεν είναι υποχρέωση του νόμου, αλλά και ηθική υποχρέωση απέναντι στους ανθρώπους που κατοικούν στο νησί, μπορεί να γίνει σωστά, ο σχεδιασμός δηλαδή, εφόσον έχουν συζητηθεί τα θέματα που αφορούν το νησί σε συνελεύσεις λαϊκές, έχουν ακουστεί οι φωνές όλων και με βάση τις απαιτήσεις και τις ανάγκες της κάθε περιοχής, καταφέρουμε να σχεδιάσουμε ένα πρόγραμμα ανά έτος, ένα πρόγραμμα με ορίζοντα πενταετίας, δεκαετίας και εικοσαετίας, έτσι ώστε να δρομολογηθούν έργα που πρέπει να γίνουν άμεσα, να δρομολογηθούν έργα που απαιτούν περισσότερο χρόνο και βεβαίως να δοθεί και η κατεύθυνση που θέλουμε για την ανάπτυξη του νησιού. Και θυμάστε ότι και προεκλογικά είχαμε πει ότι πριν το Δημοτικό Συμβούλιο ψηφίζει το οποιοδήποτε έργο, θα πρέπει αυτό να συζητιέται στις κοινότητες και στις κοινότητες των χωριών, αλλά και στην δημοτική κοινότητα της πόλης. Εδώ θα πρέπει να σας πω ότι η νομοθεσία προέβλεπε και προβλέπει διαβούλευση η οποία προηγείται αυτής της διαδικασίας. Όμως ο νομοθέτης, όπως κάνει συνήθως η χώρα μας, προβλέπει κάτι χωρίς να σκέφτεται τις συνέπειες. Έτσι λοιπόν, παρά το ότι προσδιόρισε τις εκλογές καλοκαίρι του κάθε χρόνου που είναι εκλογικός χρόνος, Μάιο δηλαδή, παρά το ότι η Δημοτική Αρχή, η οποία απέρχεται εάν χάσει τις εκλογές, παραδίδει το Σεπτέμβριο, παρά το ότι μέχρι τέλος του χρόνου υπάρχει ένα πρόγραμμα που έχει ψηφιστεί από την προηγούμενη αρχή, η οποία έχει φύγει, δεν έχει προβλέψει το τι θα γίνει στο μεσοδιάστημα και δεν έχει προβλέψει επίσης σοβαρά το πώς θα ψηφιστεί το πρόγραμμα της επόμενης χρονιάς, δηλαδή του 2015 στην περίπτωσή μας, αφού οι εκλογές γίνανε τον Μάιο και υποχρεούται η κάθε δημοτική αρχή, ανεξάρτητα αν είναι εκλογικός χρόνος ή όχι, να έχει ψηφίσει προϋπολογισμό και πρόγραμμα μέχρι τις 5 Σεπτεμβρίου. Φανταστείτε δηλαδή οι εκλογές τον Μάιο, μεσολαβεί ο μισός Μάιος, Ιούνιος, Ιούλιος, Αύγουστος, άλλη διοίκηση και η νέα διοίκηση που αναλαμβάνει την 1η του Σεπτέμβρη πρέπει να καταθέσει προϋπολογισμό.
Δεν σας κρύβω ότι από τον Ιούλιο ζητήσαμε από την Δημοτική Αρχή να γίνει μια προσπάθεια και μια συνεργασία, την Δημοτική Αρχή που έρχεται δηλαδή, να γίνει μια προσπάθεια συνεννόησης, συναντήσεων, έτσι ώστε να ψηφιστεί το καινούριο πρόγραμμα. Ποιος θα ψήφιζε το πρόγραμμα όμως όταν λέει ο νόμος ότι πρέπει να περάσει από τις δημοτικές κοινότητες, από τις επιτροπές και βεβαίως από το Δημοτικό Συμβούλιο που μέχρι 31 Αυγούστου είναι άλλη Δημοτική Αρχή, δηλαδή να ετοιμάσεις ένα πρόγραμμα και να καλέσεις τη Δημοτική Αρχή που φεύγει να σου ψηφίσει το πρόγραμμά σου που θα εφαρμόσεις το 2015. Αυτό λοιπόν ο νομοθέτης δεν το ξεκαθάρισε, αντιθέτως ήταν πολύ αυστηρός στο ότι η διαδικασία πρέπει να είναι 5 Σεπτεμβρίου. Βεβαίως όπως συμβαίνει στο ελληνικό κράτος, η 5 Σεπτεμβρίου έγινε 15, έγινε 25, έγινε 35, με παρατάσεις οι οποίες έλεγαν 15 Νοεμβρίου. 15 Νοεμβρίου λοιπόν θα έπρεπε να είχαμε ψηφίσει το πρόγραμμα. Και βεβαίως μπορεί να πει κάποιος, πάντα ξύγησε από το Σεπτέμβρη μέχρι το Οκτώβρη, Σεπτέμβρης, Οκτώβρης και 15 μέρες του Νοέμβρη να κάνεις αυτή την κουβέντα. Θα σας υπενθυμίσω μόνο ότι καλός ή κακός, ευτυχώς καλός ακόμα, η τουριστική περίοδος στην περιοχή μας εξακολουθεί να υπάρχει μέχρι τις 10-15 Οκτωβρίου. Περισσότερος κόσμος ασχολείται με τις δουλειές του και βεβαίως είναι πολύ δύσκολο μέσα στο καλοκαίρι να κάνεις αυτές τις συνελεύσεις. Συνελεύσεις που σας λέω από τώρα ότι αυτή εδώ είναι η αρχή μια σειρά συνελεύσεων που δεν θα έχει στόχο μόνο να συζητούμε το πρόγραμμα, αλλά να συζητούμε και ό,τι άλλο απασχολεί την κοινότητα στα επόμενα χρόνια. Αφού η συμμετοχή η δική σας και οι απόψεις οι δικές σας είναι αυτές οι οποίες θα μας βοηθήσουν και θα βοηθήσουν και το νησί μας να σχεδιάσει σωστά και σοβαρά για να πάμε μπροστά. Έτσι λοιπόν η Δημοτική Αρχή ξεκίνησε ένα μαραθώνιο καταρχήν το Σεπτέμβριο να αποτυπώσει μια κατάσταση που υπάρχει, να δούμε δηλαδή που πατούμε, τι έχουμε και τι δεν έχουμε, να σχεδιάσει με τις υπηρεσίες, σε συνεργασία με τις υπηρεσίες και όσα έχουν καταγραφεί ή όσα έχουμε συζητήσει στα τοπικά συμβούλια που εκφράζουν την τοπική κοινότητα από πλευράς απαιτήσεων, αναγκών και θεμάτων, έτσι ώστε να μπορέσει το Δημοτικό Συμβούλιο να συζητήσει ένα στοιχειώδη προϋπολογισμό και ένα πρόγραμμα έργων το οποίο να είναι ικανό να δείξει ότι κάτι αλλάζει σε αυτό το νησί. Και εδώ να κάνω άλλη μια παρένθεση και να πω ότι στο νησί θα αλλάξουν όλα. Και θα αλλάξουν όλα με στόχο την καλύτερη λειτουργία του Δήμου, που είναι το πρώτο. Καλύτερη λειτουργία του Δήμου σημαίνει καλύτερη υπηρεσία προς τους πολίτες, καλύτερη οργάνωση, καλύτερο σχεδιασμός, εντατικοποίηση της δουλειάς του Δήμου, έτσι ώστε να μην υπάρχει παράπονο και καθυστέρηση σε αυτά τα οποία μετρούν οι πολίτες. Μια μεγάλη αλλαγή τη βλέπετε στην Αντιμάχια. Ποια είναι αυτή? Και θα το πω όσο και αν στεναχωριούνται κάποιοι. Επιτέλους, κάποιος που πάει στην κοινότητα βλέπει οπωσδήποτε κάποιον. Είτε πρόεδρος είναι αυτός, είτε αντιπρόεδρος. Επιτέλους. Με τις δυνάμεις τους, λίγες πολλές, μπορούν, δίνουν απαντήσεις, λύνουν προβλήματα, προσπαθούν να αντιμετωπίσουν προβλήματα. Για μας είναι μια μεγάλη αλλαγή αυτό, αφού ο πολίτης βλέπει κάποιον στην κοινότητα, μπορεί να πει αυτό που τον απασχολεί και βεβαίως στις δυνατότητες που έχει η πρόεδρος, αντιπρόεδρος ή τα μέλη του Κοινοτικού Συμβουλίου να δώσουν λύσεις. Και εδώ να κάνω μια παρένθεση μέσα στην παρένθεση. Θεωρώ ότι το σύνολο των μελών του Τοπικού Συμβουλίου με επικεφαλή στα τρία μέρη που προέρχονται από την πλειοψηφία είναι ένα πάρα πολύ καλό δυναμικό για την Αντιμάχια και θα πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Δεν υπάρχουν πολλά που μας χωρίζουν, αντίθετα υπάρχουν πάρα πολλά που μας ενώνουν. Αυτό λοιπόν πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας και να το αξιοποιήσουμε έτσι ώστε με συζήτηση, συνένεση και πάνω απ' όλα μόνια και αγάπη να λύνουν τα προβλήματα. Έτσι λοιπόν, με βάση αυτά τα οποία είχαμε καταγράψει, συγκροτήθηκε, κατατέθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο, στις Επιτροπές, στα Δημοτικά Συμβούλια και συζητήθηκε ένα πρόγραμμα έργων που αφορούν το σύνολο του νησιού, επιμερισμένο ανακοινότητα και αναδημοτική ενότητα, με δύο στόχους. Ο πρώτος στόχος είναι να αποκατασταθεί η αδικία προς τα χωριά.
Για τον λόγο αυτό θα αντιγράψω αυτό που είπε ο Σαμαράς στον προϋπολογισμό, ότι στα χρόνια αυτά που πέρασα στον νέο Δήμο είναι το πρώτο ισορροπημένο σχεδόν πρόγραμμα που κατατέθηκε. Και είναι ισορροπημένο γιατί οι πόροι που κατανέμονται, τα λεφτά δηλαδή που κατανέμονται στις κοινότητες, πρώην κοινότητες και στον πρώην Δήμο Φυσικό, γέρνουν ελαφρώς, αθρηστικά, υπέρ των κοινοτήτων, με στόχο να κάνουν ένα βήμα παραπάνω, να αυξήσουν δηλαδή να επιταχύνουν τον βηματισμό έτσι ώστε να αποκαταστατεί ισορροπία.